Ναι, καλέ, τον θυμάμαι, κουκλί. Και με θέλει, Πεθαίνει. Ρε, πότε πρόλαβε και πεθαίνει, ρε. Πότε πεθαίνει. Μια στιγμή με είδε, τυχαία. Πεθαίνει, Άστο. Μην το σχολιάσουμε, άμα πεθαίνει, πεθαίνει. Να σου πω, ωραία, μήπως είναι κανένας από αυτούς που δεν έχουν επιλογές, που τον φτύνουν όλες και καλά τώρα θέλει εμένα. Με τη Μαστροκώστα τα είχε. Δεσμό. Τι λες, ρε παιδί μου. Τον θέλω. Να μου κλείσει ραντεβού, ναι. Σήμερα. Τόσο γρήγορα, καλέ. Εάν με θέλει τόσο πολύ, άντε σήμερα. Να σου πω, τώρα τι ώρα είναι. Γύρω στις 10 όμως. Γιατί να δω τώρα τι θα πω και στο Θοδωρή. Γύρω στις 10 κανόνισε, έτσι. Πάνω κάτω 10. Εντάξει. Ναι. Εντάξει, ναι, οκ. Άντε, τα λέμε μετά, τα λέμε. Φιλάκια, γεια. Γεια σου. Πού το τηλεκοντρόλ? Τι, πάλι τηλεόραση θα δούμε. Τι να κάνουμε, ρε Δήμητρα? Έλα, ρε Θοδωρή, πάλι τηλεόραση. Να πάω εγώ. Για κάνα ποτό με τη Σάρα. Τώρα? Όχι τώρα, από τώρα. Θα πας το βράδυ στις 10 να πάω. Πήγαινε. Εσύ τι θα κάνεις άμα πάω εγώ για ποτό? Ξέρω εγώ, να έρθω κι εγώ μαζί σας. Μαζί μας εσύ? Δεν θες? Εγώ θέλω πάρα πολύ. Γιατί να μην έρθεις, τι, αφού περνάμε τόσο ωραία. Εντάξει, άστα, θα δούμε, μωρά. Κοίτα, Θοδωρή, να σου πω κάτι. Όχι, θα δούμε. Πες, θα έρθεις και δεν θα έρθεις, να ξέρω. Γιατί, ρε αγάπη, να σου πω. Τη συμβόλαιο θα υπογράψω τώρα αν θα έρθω. Άμα μου τη δώσει, θα έρθω. Εντάξει, δεν είναι θέμα συμβολέου, αλλά σε μια σχέση δεν είναι ωραίο πράγμα η σαφήνεια. Να ξέρεις τι γίνεται. Ωραία, εντάξει, βαριέμαι, δεν θα. Τώρα μιλάς σωστά. Τώρα το τοποθετείς ωραία. Δηλαδή, άμα την ψωνίσω ξαφνικά σου και έρθει, δηλαδή πειράζει. Τότε δεν μιλάς σωστά. Τι θα κάνεις δηλαδή, δεν ξέρω, ας το φλού να δούμε. Ναι. Να σου πω κάτι, δηλαδή να το διασαφηνίσουμε αποκλείεται, δηλαδή τα αφήνουμε έτσι και όποιον πάρει ο χάρος. Μα εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, άκου, σήμερα το ραντεβού, σήμερα τελείωσε. Ναι, μπορώ. Άκου, καταρχήν παίζω Ηρακλής. Ο Θοδωρής θα καρποθεί, θα βλέπει Ηρακλή. Δεύτερον, είπα, θα πάω στη μάνα μου, οπότε είμαι από παντού καλυμμένη. Τη μάνα μου να ξεράσει, δεν μπορεί να τη βλέπει. Κατάλαβες, σήμερα. Κανόνισέ το, είναι σίγουρο, σήμερα. Θα μαντέψω στον γκολκίπερ. Και νικάει τον γκολκίπερ χωρίς δυσκολία. Βέβαια, ρε ηλίθι. Βέβαια. Γκολ από τώρα κατάλαβα τι έχουμε να μαζέψουμε. Ωραία, γάμο. Χάνει ο Ηρακλής 1-0. Με αυτό το γκολ ανοίγει το σκορ. Χάλια πάτε, τρώτε γκολ. Ναι, ρε γάμο. Εσύ πού θα πας έτσι? Στη μάνα μου πάω εγώ. Στη μάνα θα πας έτσι με τα μπούτια απ' έξω και με τα δίχτυα εδώ του ψαρά? Γιατί? Γιατί να μην με δει και η μάνα μου καλοντημένη, ξέρεις? Πόσες φορές πικραίνεται που δεν με βλέπει να στολίζομαι. Μου λέει οι άλλες τι έχουν εκεί, είναι σαν εξώφυλλα και εσύ κυκλοφορείς σαν τζόλι. Δεν θέλω. Και εσύ τώρα στολίστηκες δηλαδή? Για τη μάνα, βεβαίως. Γιατί... Δεν μ' άρεσαν αυτά. Έτσι είσαι για τη συγκρού, δεν είσαι για τη μάνα σου. Αμάν, ρε Θοδωρή. Δεν κοιτάς, μη φάτε κανένα γκολ και να μου. Καλά, αυτό ξαναπες. Λες εμένα μετά. Η τύχη εδώ χαμογελάει στον γκολκίπερ. Εδώ δες, τον ηλίθιο. Δεν το πιστεύω. Ωραία, Άγγελε, πέτα τον έξω, ρε γάμο. Να, κι άλλο γκολ. Κι άλλο γκολ, πω, κι άλλο φάγατε. Δεν το βλέπω. Γιατί? Σηκώ, πάμε στη μάνα σου. Στη μάνα μου μαζί? Αφού με μισείς τη μάνα μου εσύ. Προτιμώ να δω την πεθερά μου από το να βλέπω τον Ηρακλή να ξεφτελίζεται. Έλα, σήκω. Πρέπει να έχει μπει ο Κρόνος στο ζώδιό μου. Δεν εξηγείται με ένα τέτοια καντεμιά. Δεν εξηγείται. Τίποτα. Έλα, ρε βλάκα. Έλα, άστες μαλά. Λοιπόν, σε μισή ωρίτσα. Όχι, ναι, μη συστηθώ όμως. Στείλες Ολυμπίου 2, έλα. Οκ, άντε. Πάω. Πού? Φεύγω με τα παιδιά. Έχω ραντεβού, στείλες Ολυμπίου 2. Τι πας να κάνεις στις στήλες στο Ολυμπίο Διόζο? Απάντης βλέπω. Τι πάω, έχω ραντεβού με τα παιδιά σου, λέω. Α, ναι. Ναι, να όχι, σου πω κάτι, εμένα με παίρνει να έρθω. Να θες που, με άντροπαρέα? Ναι. Γιατί για να λες συνέχεια πάμε και πάμε νύσταξα. Καλά ρε παιδάκι, να σου πω γιατί μου την πέφτει. Ρε Θοδωρή, ρώτησα αν με παίρνει. Όχι ρώτησε, τίποτα γιατί άλλο, μια φορά δεν έχεις βγες με τους φίλους να ξεσκάσεις, γι' αυτό μου τη δίνει. Για Μια άλλο φορά το να το θέλω. έλεγες. Εντάξει, ωραία, να μην το ξανακάνω ποτέ. Φεύγω.
Συγγνώμη, ούτε φιλί έτσι, Τι φιλί ρε Δήμητρα, άσε με τώρα. Καλά, εντάξει, μη με φιλάς, φύγε. Ούτε φιλί. Έλα. Λοιπόν, Σαρά, να σου πω, το τεκνό που βρίσκεται τώρα, πού είναι. Λοιπόν, σε παρακαλώ, πάρ' τον τηλέφωνο και κανόνισε να βρεθούμε. Σήμερα. Τώρα. Τώρα. Όπου θες, μωρέ, με νοιάζει. Αυτός μπορεί. Ωραία. Λοιπόν, όπου να είναι. Μόνο στείλες Ολυμπίου Διός μην κανονίζεις. Να σου πω κάτι. Στο έμπαση θες. Ωραία. Σε μισή ώρα στο έμπαση έγινε. Όχι, δεν με ενδιαφέρει για το Θοδωρή. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν έχω καμία ενοχή άμα δεις πώς μου φέρθηκε γαϊδουρινά ούτε φιλί. Γαϊδουρινά. Κανόνισε. Άντε γεια. Δεις εσύ. Τι. Αγάπη μου, δεν μπορώ να είμαστε έτσι. Δεν μπορώ να σου φέρω με έτσι. Τώρα το μετάλλωσα. Τι έπαθες, μωράκι μου, γιατί γύρισες. Τίποτα, το ανέβαλα. Δεν πάω πουθενά. Δεν μ' αρέσει. Ένιωσα ένοχος τώρα. Δεν... Κάτσε. Ένοχος, ναι, αλλά μισό λεπτό. Εγώ κανόνισα όμως να βγω τώρα, επειδή είπες εσύ αντροπαρέα, είπα εγώ να πω μη γυναικοπαρέα. Κανονίστηκε τώρα. Εντάξει, αγάπη μου, κάνω όπως νιώθεις. Τι. Κάτσε, γιατί μισό λεπτό έτσι. Όπως μου το λες, ας πούμε, παθαίνω ενοχή. Θες να το ξεκανονίσω. Ναι. Θες να κάτσουμε σπίτι. Ναι. Ωραία, και θα κάτσουμε τώρα σπίτι από ενοχές. Ναι. Δεν ξέρω, ρε Σάρα, δεν ξέρω. Αφού δεν κάθεται το ραντεβού με αυτόν τον τύπο. Άστο, δεν κάθεται. Άμα δεν κάθεται, κάτι δεν κάθεται. Τελείωσε. Μα το καταλαβαίνω, γιατί εγώ όσο τον φτύνω, αυτός τόσο θέλει. Αυτό καταλαβαίνω. Έχεις δίκιο. Πόσο θα αντέξει αυτός να του ακυρώνουμε ραντεβού. Κάποια στιγμή θα πει, άντε, βέβαια έχει δίκιο. Έχει βάλει deadline. Ορίστε, δεν στα είπα, ναι. Δηλαδή αυτός, ας πούμε, άμα δεν δώσω ένα ραντεβού σήμερα, αύριο τέλος, Κατάλαβα. Φυσικό είναι. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Δώσε μου 10 λεπτά καιρό. Να δω τι γίνεται, γιατί είμαι και εγκλωβισμένη. Να δω τι θα πω σήμερα πάλι. Εντάξει, 10 λεπτά. Και θα σε πάρω εγώ να σου πω. Σε παρακαλώ, άσε με λίγο να δω, να πάρω τα ρίσκα μου. Άσε με να δω. Θα κάνω την επανάστασή μου, να μην την κάνω. Να το δω το ζήτημα. Άντε, γεια. Θα σε πάρω, γεια. Μα ποιο θα είναι το φινάλε, πονεί δάκρυα και βάλε. Μα θα πάω κι ό,τι θέλει ας γίνει. Πού το θυμήθηκες αυτό το πράγμα. Αγάπη μου, εδώ είσαι. Πώς σου ήρθε, αυτό. Παλιά τραγούδι. Τυχαία έτσι, πως καθώ έμπνευση ήταν που ξαφνικά ήρθε. Θα πάω κι ας μου βγει και σε κακό. Αχ, αυτό είναι το αγαπημένο μου, ρε. Να τους πάλι. Τι, ποιο, τα άκουσες. Διαμάντια που απλόχερα μου χάριζες. Θα πάω κι ας μου βγει και σε κακό. Παπάζογλου, αυτό λέμε. Τυχαία το σκέφτηκα, ναι. Τυχαία, τελείως. Καλά είσαι εσύ. Δεν υπάρχει ευτυχία που να κόβεται στα τρία. Στην περίπτωση μας όμως. Τυχαία γι' αυτό. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Τυχαία τελείως. Διαμάντι. Ωραίο δεν είναι. Θα σε εκδικηθώ σαν τρελό φορτηγό. Με τα φρένα σπασμένα. Με τα φρένα σπασμένα. Μόνο για μένα θα σε εκδικηθώ. Μάλιστα. Πάριος, ωραίο τραγούδι. Το τυχαία ήρθε. Καθόλου τυχαία. Για κάτσε, αφού καθόλου τυχαία να το ακυρώσω, γιατί δεν είναι φορτηγά, δεν είναι. Όχι, Έλα, Σάρα, σε παρακαλώ. Πες του να μου δώσεις μια τελευταία ευκαιρία. Σήμερα γίνεται, είναι εύκολο. Κοίταξε, υπάρχει ένα επαγγελματικό ραντεβού. Έχει ένα μύτικο Θοδωρής εδώ με κάτι κουλούς, δεν ξέρω ποιοι θα είναι. Του έχω ετοιμάσει και φαγητό.
Και δεν τον αφορά να μείνω σπίτι. Θα με διώξει ο ίδιος. Κανόνισε, σε παρακαλώ. Σήμερα τελείωσε. Έτσι είναι, λαλαούνι μου. Η επιτυχία στο project στηρίζεται στη διαφοροποίηση που γίνεται ανάμεσα στο input και στο inside. Γιατί όλα τα PPM είναι αποτυχημένα για ποιο λόγο, ξέρεις? Ξέρεις. Τι ξέρει, πες της. Γιατί δεν έχουν καλό budget, έτσι δεν είναι? Τι είναι το αστείο, είναι με τα budget και κάνετε και αυτά, τι είναι? Πάντως η ιδέα που είχες, η Γεωργία, για τα USB ήταν καταπληκτική. Μπράβο, σωθήκαμε. Σωθήκατε με τα USB. Τι αγάπη μου τώρα, εσύ τι ανακατεύεις, αφού δεν καταλαβαίνεις? Εντάξει, εσύ δεν είπες ότι έχεις δουλειά? Δεν μπορώ. Θα φύγεις? Να φύγω και σου αφήσω να γελάς με τα budget και τα USB και να κάνετε και τέτοια. Εδώ θα μείνω. Έπεσε λίγο ο κόλος μου. Θοδωρή. Όχι αγάπη μου, μια χαρά είναι. Πώς μια χαρά είναι, αφού δεν το βλέπεις? Κοίταξε λίγο, δεν έπεσε ο κόλος. Όχι ρε αγάπη μου, έτσι είναι. Δεν με προσέχεις. Πώς δεν σε προσέχω? Όλες τις αλλογές που γίνονται τις προσέχω και είσαι μια χαρά. Δεν είμαι μια χαρά ρε Θοδωρή, πώς το λες ότι είμαι μια χαρά, αφού έπεσε λίγο ο κόλος μου, να. Εντάξει ρε μωράκι, έχει πέσει λίγο ο κόλος σου. Εντάξει, δεν είσαι και 18 χρονών, όμως δεν έγινε και τίποτα. Γιατί μου το λες έτσι με αυτό το ύφος? Δεν είμαι και 18 χρονών και δεν έγινε τίποτα. Γιατί τέτοια συμπεριφορά μου λες? Γιατί? Τι έπρεπε να πω τώρα, ότι της έπεσε ο κόλος ή ότι δεν της έπεσε ο κόλος? Ρε Δήμητρα. Κοίτα Θοδωρή, εγώ λέω να βάλω αυτό το κοκαλάκι εδώ, επειδή το πάρτι των υψιού σου λογικά θα έχει πιτσιρικάδες και τέτοια. Είναι κάπως trendy, ρε. Σε παρακαλώ, επειδή είναι πιτσιρικάδες τώρα, τι θα πας σαν την Μπεμπέκα? Βγάλ' το. Γιατί τι σε πειράζει? πειράζει? Δεν καραγκιόζει, ρε αγάπη μου. Δεν με καραγκιόζει. Θέλω να είμαστε ο εαυτός μας εκεί. Ο εαυτός μου εγώ είμαι έτσι trendy. Και εσύ, άμα πάμε εκεί πέρα, μην είσαι τίποτα μουρόχαυλος και κοιτάς τα πιτσιρίκια έτσι και τα σνομπάρεις. Γιατί τα σνομπάρω, θα χορεύουν, να κάνουν χορεύσεις και εσύ. Να χτυπιούνται με τους Ουάν. Τι θα κάνω εγώ, θα παριστάνω ότι μου αρέσουν οι Ουάν? Γιατί τι έχουν οι Ουάν, δεν κατάλαβα. Έλα τώρα, άντε. Έχεις δει ένα ρεσί που βάζω στα μαλλιά και κάνει μια φούντωση. Πού είναι? Φούντωση κάνει στα μαλλιά? Ναι, ένα σαν extension. Πιανούνε το δεν έχω χρόνο. Χατζηγιάννη. Α, του Χατζηγιάννη. Δεν έχω χρόνο για άλλο πόνο. Δεν έχω δάκρυα. Δεν έχω πια καιρό. Έκανες κάτι, χόρευες, όχι, Καλέ, τι χόρευα. Μακάρι, να σου πω για άμα πάμε εκεί, μωράκι, μην κάτσεις σε μια καρέκλα ντούπα και δεν σηκώνεσαι. Ό,τι γουστάρω. Δεν είναι σωστό, γιατί θα νομίζουν ότι σνομπάρεις. Ό,τι γουστάρω θα κάνω. Μην κάνω. το βάλω αυτό το κραγιόν, θέλω το βυσινή κραγιόν έχεις δει. Όχι, δεν θέλω να κάτσεις σε μια καρέκλα. Παιδάκια είναι να τους δώσεις χαρά. Τους δώσω χαρά. Ναι. Τους δώσω χαρά. Σε θέλω σαν τρελός και έτσι. Μήπως καλύτερα να κάτσεις σε μια καρέκλα και να μην κουνηθείς, γιατί σε φοβάμαι. Δεν ζω χωρίς εσένα ούτε λεπτό. Αγάπη μου της μοίρας ήταν γραφτό. Θέλω κοντά σου να μείνω όλοι μαζί, να με φυλάς και να σβήνω κάθε πληγή να απαλύνω που με πονά. Τι λαϊδά έχεις. Τα βλεφάρα μου παίζω. Έλα, θέλω να κάνουμε. Να κάνω εγώ. Θα κοιμηθείς αμέσως. Και εγώ θα κοιμηθώ μαζί σου. Θέλω λίγο να κάνω εγώ Τζένι Βάνου και εσύ Βογιατζή. Λίγο. Εγώ θα πω. Δεν ζω χωρίς εσένα ούτε λεπτό και εσύ θα πεις αγάπη μου τις μοίρες θα γράφω. Έλα, σε παρακαλώ. Δεν ζω χωρίς εσένα ούτε λεπτό. Αγάπη μου της μοίρας ήταν γραφτό. Έλα, όχι έτσι. Θέλω κοντά σου να μείνω, να με φυλάς και να σβήνω κάθε πληγή. Τι, ενοχλούμε? Θέλω κοντά σου να μείνω, να με φυλάς και να σβήνω κάθε πληγή να απαλύνω. Θοδωρή,
Κοίτα πώς ταιριάζουμε σε ζευγάρι. Κοίτα. Πολύ όταν περνάει ο καιρός, τα ζευγάρια μοιάζουν μεταξύ τους. Ποιος είναι πιο όμορφος, νομίζεις? Εσύ, μωράκι μου. Όχι, εσύ είσαι πιο όμορφος. Γιατί εσύ ξέρεις τι έχεις. Έχεις ωραίες γωνίες. Πού τις είδες τις γωνίες? Εσύ έχεις ματάρες μόνο, ματάρες. Εντάξει, και εσύ έχεις πολύ ωραίες ματάρες. Εγώ ξέρεις τι έχω καλύτερο? Εγώ έχω πολύ ζωντανό βλέμμα. Το βλέμμα μου είναι έτσι σπαρταράει, ενώ είναι αποβλακωμένο κάπως. Αποβλακωμένο είναι? Ναι. Το δικό σου το έχεις δει? Γιατί τι έχει, μια χαρά είναι. Ναι, άμα είναι το δικό μου αποβλακωμένο. Εγώ ξέρεις τι έχω αντικειμενικά όμως πιο ωραίο? Έτσι, μαλλιά. Το βλέπεις? Αγάπη μου, σου έχω πει από την πρώτη μέρα που σε γνώρισα ότι δεν γουστάρω παιχνίδια με την καράφλα μου τώρα. Σώπα μωρέ, σταμάτα πια με την καράφλα σου, ξεκόλα. Ξέρεις τι άλλο έχω εγώ που είναι καταπληκτικό και νομίζω κερδίζω τον κόσμο? Τι αγάπη? Έχω γλύκα. Τι έχεις? Γλύκα. Τώρα, μην κουνηθείς, γύρνα και δες τη γλύκα σου. Κερδίζει τον κόσμο. Έγινα έτσι γιατί με εκνευρίζεις. Άμα μου τη δίνεις θα σχημίζω. Γι' αυτό δεν πρέπει να σχημίζω. Εγώ ποτέ πρέπει να έχω γλύκα. Βλαμμένη φεύγω τώρα. Δεν μασάω και ας μην είπε βλαμμένη. Εγώ δεν χάνω τη γλύκα μου. Θοδωρή. Ναι. Πάμε στο κρεβάτι. Όχι, μωρό μου, να σου πω τώρα. Τι? Τώρα μου ήρθε κάτι εδώ να κάνουμε στον καθρέφτη. Τι? Σε παρακαλώ, ξεκουμπώσου λίγο. Ναι, ξεκουμπώσου. περίμενε. Θοδωρή, τι κάνεις? Κοιτάς τη μάπα σου. Εγώ ξεκουμπώνομαι και εσύ κοιτάς τη μούρη σου. Δεν λέει. Έλα ρε αγάπη. Πώς? Να σου πω, σκύψε λίγο. Να σκύψω? Ναι, σκύψε λίγο. Τι θες τώρα να σκύψω? Έλα ρε παιδί μου τώρα. Καλά, με συγχωρείς, τι κάνεις τώρα? Κοιτάς, με έχεις βάλει και σκύβο, κοιτάς τη μάπα σου και ακουμπάς και πάνω μου έχεις πιαστεί μέσα. Τι κάνεις? Σταμάτα τώρα. Εσένα σε θαυμάζω 7 χρόνια τώρα. Είχα μια ευκαιρία να δω κι εγώ πώς είμαι στο σεξ, καταλαβες? Μα αγάπη μου, ο άντρας φτιάχνεται κοιτώντας τη γυναίκα. Η γυναίκα είναι το αντικείμενο του θαυμασμού. Δεν είναι η μουράκλα του, το άντρα. Δεν τα έχεις ισοπεδώσει όλα. Κάντο μόνος σου, δεν μπορώ. Τι λέει ρε το άτομο, τι λέει? Καλό. Τι αγάπη μου, μωρό μου? Αγάπη μου, δεν το ξέρεις ότι σε αγαπάω? Δες το, συγκινήθηκε το χάζο. Έλα ρε, να σου γράφω κάθε μέρα. Γιατί το καινούριο μου κραγιό? Γιατί το καινούριο μου κραγιό? Πάντως πάρα πολύ χαιρόμαστε που σας ξαναβλέπουμε, κύριε Νίκο. Ειλικρινά σας είχαμε επιθυμήσει, τόσο καιρό έχουμε να βρεθούμε. Νίκο, μπούμπι είπαμε να melek. Έλα ρε μπαμπά, με αυτό το μπούμπι τώρα, ολόκληρος άντρας, ντροπή πια. Σταμάτα τώρα, αυτό θέλει μπούμπι ο άνθρωπος. Πολύ χαιρόμαστε που σας ξαναβλέπουμε μπούμπι. Ωραία. Να σας φέρω κάτι να φάτε, θέλετε? Όχι, ευχαριστώ. Η μπούμπα. Πού είναι η μπούμπα? Τώρα έρχεται. Έλα να σας φέρω κάτι να φάτε. Έχω φτιάξει κάτι φακές φοβερές. Φάγαμε κάτι σουβλάκια, τι είμαστε. Εγώ σου μιλάω για φοβερές φακές και εσύ μου λες για σουβλάκια. Καλά. Η Αναστασία που δεν τις τρώει τις φακές έφαγε 4 πιάτα. 4? 4. Όχι, δεν θέλουμε, ευχαριστούμε. Άμα πεινάσουμε όμως θα σας πούμε. Όχι, δεν καλά, θα το τραπούμε εσάς. Καλώς τα παιδιά. Βρεγιά, τι κάνετε? Καλά. Μια χαρά. Θοδωρή. Αναστασία, καλά εσύ? Πολύ καλά. Μπούμπι, μου έφερες κάτι στα παιδιά? Έλα καλέ, κάτσε να γεράσεις. Μούτς μου. Έφερες κάτι κρασάκι, παιδιά, κάτι να τσιμπήσετε. Έχει φτιάξει κάτι φακές. Δεν το πιστεύετε, ο Μπούμπις μου. Πρέπει να τις δοκιμάσετε. Ευχαριστούμε, όχι. Όχι? Καλά. Δεν θέλουμε, φάγαμε, να είστε καλά. Καλά ρε, δεν παρατηρήσατε τίποτα, κάποια αλλαγή? Εγώ παρατήρησα κάτι, αλλά δεν έχω πλήρη εικόνα για να το... Ναι, κάτι... Ναι, τι να πω, δεν ξέρω, κάτι... Καλά, από σένα εντάξει, δεν το περίμενα γιατί δεν είσαι και το πρώτο μυαλό, αλλά από τη Δήμητρα... Εγώ κάτι βλέπω τώρα, το οποίο δεν μπορώ να... Τι, για πες. Κάτι ένα τέτοιο, τι? Η Αναστασία. Ναι. Είναι έγκυο. Έγκυος είναι! Κοίταξε, να σου πω, δεν πήγε το μυαλό μου γιατί λέω από τα 4 πιάτα φακές έπαθε τυμπανισμό η κοπέλα. Πού να πάει τώρα? Αλλά είναι έγκυος. Το δούμε κι αυτό. Εγώ. Άντε βρε παιδιά, πίνετε μόνος μου θα πίνω. Άντε στη δουλειά μας. Όλα καλά. Καλή λευτεριά.
Εσύ κάνει τώρα στην κατάστασή σου που πίνεις μπύρα. Ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, δεν πρέπει να το παρακάνω. Βέβαια, ο γιατρός μου είπε ότι είναι σε πολύ καλή φάση ο οργανισμός μου. Αλλά εντάξει, μην ξεχνάς ότι για τους υπόλοιπους 5 μήνες εδώ είναι το σπιτάκι για το αδερφάκι του Θοδωρή. Εμένα το σπιτάκι το δικό μου είναι ακατοίκητο. Όχι, αγάπη μου. Ποσόγιο, δεν έχει τίποτα μέσα. Τι πιστεύω. Αδερφάκι, ναι, δεν το είχα σκεφτεί. Είναι το αδερφάκι μου τώρα αυτό. Δηλαδή η Αναστασία είναι η μαμά μου. Μαμά, θα σε φωνάζω μαμά. Εσένα είναι αδελφάκι σου αυτό το παιδάκι, εμένα τι μου είναι. Συμπέθερος, ξέρω εγώ τι είναι. Κουνιαδάκι. Άντρε, κρύε. Βρε Αναστασία, σε παρακαλώ, πες μου, πώς νιώθεις που είσαι έγκυος, τι αισθάνεσαι? Υπέροχα, Δήμητρα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο δώρο για την γυναίκα, έτσι, η μητρότητα, παιδιά. Δηλαδή, Σε αυτόν. Ναι, Θοδωρή μου, η μητρότητα είναι. Σπουδαίο πράγμα, Απίστευτα. Συνέστημα, παιδί μου, να αισθάνεσαι μια ολοκλήρωση. Δεν θέλεις τίποτα άλλο στη ζωή σου. Ακούς, βρε, ακούς, δεν θες τίποτα άλλο. Εσύ μην ακούς τώρα, εγώ να μην ακούω, εσύ να τα ακούς. Ακούς, Δήμητρα, ανυπομονώ την ώρα και τη στιγμή που θα το γεννήσω και θα το κρατήσω έτσι στην αγκαλίτσα μου και θα ακούσω την καρδούλα του, θα δω το χαρούμενο το προσωπάκι του. Ξέρεις, θα αρχίσει να μου μιλάει μετά και θα λέει «Σ' αγαπάω, μανούλα μου, σ' αγαπάω». Είναι τόσο Τι είναι, αγάπη μου, τι είναι. Αχ, συγκινήθηκε. Είναι πεινάει. Φακές θες. Όχι, Θοδωρή, θέλω παιδά. Παιδί δεν έχει τώρα. Φακές θες. Όχι, δεν θέλω φακές, παιδί. Βάλε να πιάω το φάκι. Εγώ για το γιο μου θα φροντίσω να γίνω τέλειος πατέρας. Αγόρι είναι. Ναι. Αγόρι Το είναι. είδαμε στο υπερηχογράφημα. Αδελφάκι είναι Μ' αγόρι. αρέσει ρε πατέρα που παίρνεις και περιοδικά για νέους γονείς. Τι νέους γονείς, είσαι παμπάλος, εσύ έπρεπε να τα ξέρεις ήδη. Έλα ρε Θοδωρή, σταμάτα, αυτό είναι κακία. Τι παιδί είναι, άντε καλέ. Άστον Δημητρούλα μου και θα τον βάλω εγώ στη θέση του. Νέος γονιός είμαι, αγόρι μου, ναι, διότι στο πρώτο μου παιδί απέτυχα. Όπα, να, μπουμπί, τώρα το χοντρίνατε, είπατε εσείς κακία. Όχι, κακές. Και δίκιο έχει ο άνθρωπος, δίκιο έχει. Απέτυχε γιατί απουσίαζε. Μόνος μου κατάφερα να γίνω αυτό που έγινε. Λοιπόν, τώρα για να πούμε. Ναι, τώρα έρχεται κακία, το νιώθω. Ναι, για πείτε Μπουμπί και εσείς τη γνώμη σας. Καμία κακία δεν έρχεται. Για να πούμε όμως και την πραγματική αλήθεια. Έτσι, δεν θεωρώ τον εαυτό μου αποτυχημένο γονιό. Τι λες? Αλλά θα τον θεωρήσω αποτυχημένο και θα παραδεχτώ την αποτυχία μου μπροστά σας αν όταν γεννηθεί το παιδί μου και φτάσει στην ηλικία του Θοδωρή γίνει σαν κι αυτόν. Όπα, ετοιμάζει μεγάλη κακία, το βλέπω. Όχι, παιδί, μη, άστο. Απλώς θέλω να σας πω, πατέρα, Μπουμπί, ότι όταν θα φτάσει αυτό το παιδί στη δική μου την ηλικία, δεν θα μπορείτε να το παραδεχτείτε, γιατί δεν θα είστε εδώ. Θα μιλάτε με τον Άγιο Πέτρο. Όχι, παιδιά, ντροπή, σταμάτα. Τι είναι τώρα, τι έγινε? Τώρα εσύ γιατί κλαις πάλι, δηλαδή τι νόμισες, ας πούμε, ότι είσαι με κανένα τεκνό και ότι θα γεράσετε μαζί? Καλά, σταματήστε καλέ, έχουμε φύγει από τις κακίες, έχουμε περάσει το δηλητήριο, φτάνει, μην κλαις κι εσύ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Το φίδι. Τι κάνεις κρυάτε, τι κάνεις? Άντε Αναστασία μωρό μου, 9 η ώρα. Άντε να ξαπλώσεις σε λίγο, Μα τι από τώρα να κοιμηθεί η κοπέλα? Βέβαια. Πρέπει να προσέχει πολύ τώρα που είναι έγκυος, Να προσέχει τα πάντα, να τρώει υγιεινά, να κοιμάται νωρίς, Ναι, Μπούμπι μου, τώρα θα πάω τώρα. Εντάξει ρε Μπούμπι. Καλά, να σου πω κάτι. Εσύ τώρα κάνεις ό,τι θέλει αυτός. Όχι βέβαια, Αλλά εγώ κάνω πάντα το δικό μου. Απλά τον αφήνω να πιστεύει. Ξέρεις ότι περνάει δική του η λέξη. Μπράβο σου. Ξέρεις κάτι? Θα σου πω ένα μυστικό. Ναι. Οι άντρες θέλουν να νομίζουν ότι σε καθοδηγούν, ότι είσαι αδύναμη, κατάλαβες, να έχουν το πάνω χέρι στη ότι σχέση. κάνουν κομμάντο αυτοί. Μπράβο, έτσι. Πω, τι μπλακώδεσαι. Κοίταξε, εγώ ξέρεις τι κάνω καμιά φορά με το Θοδωρή. Επιμένω στη γνώμη μου, επιμένω. Και όταν επιμένω, τα παίρνει αυτά. Λάθος είναι αυτό. Είναι λάθος. Παναγία μου, είναι όμως χαζοί άνθρωποι. Τελώς, εσύ λέγε ναι. Εγώ να λέω ναι, οπωσδήποτε όμως. Και άμα δεν το πιστεύω, πώς θα λέω ναι. Αγάπη μου. Αγαπήτσα, Τι? πάμε σιγά σιγά. Έλα μωρό, αφού μιλάω αυτή τη στιγμή, δεν βλέπεις. Ναι, βαρέθηκα όμως, πρέπει να φύγουμε. Άντε, σήκω. Εντάξει, καρδιά μου, θες να φύγουμε τώρα αυτή τη στιγμή? Να μαζέψω τα πράγματα, να φύγουμε, να πάρω το τζάκι? Καλά, εντάξει. Τώρα. Όχι, εντάξει. Ό,τι Παιδιάς θες. λίγο θα πάω κι εγώ λίγο στον πατέρα μου και θα έρθω. Εσύ να μου πεις, όποτε θες εσύ. Ναι, εντάξει, όχι, καθίστε. Εντάξει. Θα πάω να δω λίγο τον πατέρα μου. Εντάξει, έγινε. Εντάξει. Στο λέγα εγώ, στο λέγα. Έχεις δίκιο. Αυτός τώρα μπορεί να κάνει ένα 2ωρο. Δεν τον ένοιαζε να φύγει, θέλει να πει το δικό του. Λοιπόν, ξέρεις τι συμπεραίνω, που καταλήγω? Είναι τρομερό. Στους άντρες δεν πρέπει να φερόμαστε όπως τους υπόλοιπους ανθρώπους. Ποιοι είναι οι υπόλοιποι άνθρωποι? Παιδιά, γυναίκες και αδελφές. Όχι, στους άντρες πρέπει αλλιώς.
Λοιπόν, τώρα τελευταία αρχίζω να σκέφτομαι πολύ σοβαρά το θέμα της διαθήκης μου. Πολύ καλά κάνεις. Καλέ, σταμάτα, για όνομα του Θεού, που νέος άνθρωπος είστε. Μην ακούτε το Θοδωρή. Όχι, δεν είναι γι' αυτό. Στην Ευρώπη την κάνουν τη διαθήκη τους από τα 30, Για όνομα του Θεού, άλλο στην Ευρώπη, είναι άλλη νοοτροπία. Ναι, αλλά έχουμε το ίδιο νόμισμα. Καλά σκέφτεται, σωστά σκέφτεται. Το νόμισμα κι άλλο η νοοτροπία. Λοιπόν, το αποφάσισα. Θα αφήσω όλη μου την περιουσία στο Θοδωράκι. Πω, συγκινητικό. Μπαμπά. Πολύ. Ναι. Μπαμπά. Τι έπαθε, καλέ? Κοίταξε, επειδή μια ζωή στο φτύσιμο τώρα δεν το άντεξε. Μη, μωράκι μου, γλυκό μου μωρό. Μη κλαις. Τι έπαθα τώρα? Δεν ξέρω, σαν κρίσιμη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, μπαμπά. Σε ευχαριστώ, δεν το περίμενα. Έλα, σταμάτα, μωράκι μου. Αλλά όχι, δεν θέλω, σε ευχαριστώ. Έχω συνηθίσει να βιοπορίζομαι μόνος μου. Θα τα βγάλω πέρα. Τι άστα έχω συνηθίσει να βιοπορίζομαι μόνος μου. Άντε, τζάμπα το κλάμα, μην το κάνεις. Όχι, το αρνούμε τώρα. Είναι Δεν μια θέλω. ενίσχυση, χρειαζόμαστε. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Χάλια Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά ετοιμάζει κι άλλο παιδί. Και τι όχι, είναι αμαρτία. Το παιδάκι αυτό θα ορφανέψει πριν ενηλικιωθεί και θα το πάρω εγώ στις πλάτες μας. Είναι και οικονομικά καβατζαρισμένο, δεν πειράζει πάντως. Σε ευχαριστώ. Πάντως, Μπούπη, πραγματικά κοιτάξτε πως συγκινήθηκε. Δεν έχει μάθει τρυφερότητα από εσάς. Έλα, αγάπη μου, σώπα. Μπούπη μου, δεν κατάλαβαν, εξήγησέ τους. Δεν θα την αφήσω σε σένα, Θοδωρή, την περιουσία μου. Αλλά πού θα την αφήσετε? Στον άλλον Θοδωρή. Ποιος είναι ο άλλος ο Θοδωρής? Ποιος είναι Ο Θοδωρής ο νεότερος. Το μωρό αυτό? Ο Β, ναι, αυτός που θα γεννηθεί σε λίγο. Ο Β θα είναι αυτός? Βέβαια. Μα πώς Θοδωρίδες θα έχετε στην οικογένεια? Ένας ήταν ο Θοδωρής, ο πατέρας μου. Και με αυτό το όνομα θα βγάζω τους γιους μου. Εκεί εγώ είμαι ο Θοδωρής ο Α. Τι μαλακίες είναι αυτές? Δηλαδή, και αυτός ήταν ο Β. Τι είμαστε, σαν τους Ριχάρδους? Ο Ριχάρδος ο Α, ο Ριχάρδος ο Β. Τι συνέλθε? Ρε, εσύ τώρα αυτό σε πείραξε τι να με εσένα το πειράξει? όνομα Ριχάρδος Ριχάρδος Α, Β. Δεν σε ενοχλεί που δεν παίρνεις μία, σε ενοχλεί το όνομα. Πάντως όλοι είναι βλαμμένοι στην οικογένεια. Δεν είναι μόνο που είναι άντρες. Είναι και βλαμμένοι, σαν άτομα.